βρισκόμαστε στην περιοχή του Κιλκής και συγκεκριμένα στην πόλη του Κιλκής, στην εταιρεία EuroAgro ΑΕ, των αδελφών Ιωαννίδη, Απόστολο και Γιώργο. Και σήμερα έχουμε μία εκδήλωση συνεργασία με την Τέρα και τον Κοντέλη σε σχέση με τα αγροτικά μηχανήματα και συγκεκριμένα τα τρακτέρ, τα New Holland, των οποίων είμαστε και αντιπρόσωποι, και τα παρελκόμενα Kuhn, Kverneland, Terra. Και εδώ που βρισκόμαστε, στο σημείο που βρισκόμαστε, βλέπουμε ένα σβολοκόπτη βαρέως τύπου, τρίμετρο, κατάλληλο για κάθε είδους εδάφος και ιδίως για την περιοχή μας, με το οποίο κερδίζουμε και χρόνο και χρήμα, γιατί έχουμε πολύ καλύτερη κατεργασία εδάφους και σε πολύ μικρότερο χρονικό διάστημα. Όλοι συμμετέχουν να ρωτήσω πόσο κοστίζει αυτό, κοίταξε, αυτό τους χτες δεν πλήρωσε το καλά μπορούμε. Και να πληρώσω. Χθες έκανα το ραψόκι σήμερα που πήρες λεπτά, όχι. Μπορώ, είναι η εταιρεία μας διαθέτει πιστοποιημένους σπόρους των μεγαλύτερων σποροπαραγωγικών οίκων, καθώς και λιπάσματα, φάρμακα και οτιδήποτε έχει σχέση με τον Έλληνα αγρότη. Εξυπηρετούμε την περιοχή του Κιλκής και στην ευρύτερη περιοχή γενικώς. Σε σχέση με την οικονομική κρίση, πώς είναι το αλυσφαιρίσι, ας μου επιτραπεί ο όρος, με τους αγρότες? Κοιτάξτε να δείτε, η εταιρεία μπλέκεται στον χώρο πάνω από 10 χρόνια. Μπορούμε να νιώσουμε το άγχος και την αγωνία του Έλληνα αγρότη από πολύ κοντά, γιατί μέσα σε αυτό το κύκλο είμαστε κι εμείς. Και δυσκολεύονται, πώς συμπεριφέρονται, τι μηνύματα παίρνεις? Έχουν δυσκολέψει αρκετά, υπάρχει μια απογοήτευση, αλλά πρέπει όλοι μαζί, όσοι ασχολούμαστε με αυτό το κλάδο, να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τους αγρότες και τον αγροτικό τομέα, γιατί είναι ένας τομέας που ουσιαστικά στηρίζει την ελληνική οικονομία. Είναι ο βασικός πυλώνας της οικονομίας μας. Οπότε πρέπει όλοι οι φορείς να στραφούν προς αυτό το τομέα.